Εάν ψάχνεις να κάνεις κάτι για να δημιουργήσεις επιπλέον εισόδημα και ειδικά online, αλλά αμφιβάλλεις αν είναι σωστή κίνηση, θα σου πω 3 πράγματα που πρέπει να κάνεις και να προσέξεις. Πρώτον, είναι λογικός ο τρόπος με τον οποίο σου εξήγησα ότι θα αμείβεσαι? Γιατί αν δεν υπάρχει λογική, το μάλλον πιο σωστό θα ήταν να μείνεις μακριά. Δεύτερο, έχεις εμπιστοσύνη στον άνθρωπο με τον οποίο θα δουλέψεις και ο οποίος θα σε καθοδηγήσει? Αν όχι, πάρε το χρόνο σου να τον γνωρίσεις καλύτερα για να νιώσεις εμπιστοσύνη. Γιατί αν δεν τον εμπιστεύεσαι, τότε δεν θα μακροημερεύσει αυτή η σχέση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν μπαίνεις στη διαδικασία να κάνεις κάτι με υποστήριξη, με συμβουλή, να εμπιστεύεσαι ξεκάθαρα τον άνθρωπο που είναι κοντά σου. Και τρίτο, κάποιοι πιστεύουν στον εαυτό τους, κάποιοι πιστεύουν στο Θεό, κάποιοι πιστεύουν και στα δύο. Χρειάζεσαι πίστη. Και αν δεν νιώθεις αυτό το κομμάτι, μίλα με τον άνθρωπο που είπες ότι εμπιστεύεσαι, προκειμένου να σε βοηθήσει με το πώς ο ίδιος λειτουργήσε όταν ο ίδιος ξεκίνησε, γιατί σίγουρα έχει και ο ίδιος αμφιβολίες στο ξεκίνημά του. Μην προσπαθείς να πάρεις αποδοχή ή επιβεβαίωση για την επιλογή σου από ανθρώπους που δεν το κάνουν αυτό που κάνεις, γιατί προφανώς υπάρχει λόγος που δεν το κάνουν. Άρα δεν πρόκειται να σε βοηθήσουν. Τον άνθρωπο όμως που έχει το αποτέλεσμα, ζήτησέ του να σου εξηγήσει πώς ο ίδιος σκεφτόταν και πώς ενώ ένιωθε, γιατί το πιο πιθανό είναι ότι ένιωθε ακριβώς το ίδιο, μπορέσει να κάνει τα βήματά του με ασφάλεια και να έχει τα αποτελέσματα που θέλεις και εσύ να έχεις. Πριν πάρεις οποιαδήποτε απόφαση, γράψε μου social, στείλε μου μήνυμα στα social και θα σου στείλω ακριβώς ένα PDF το οποίο έχει μέσα τα 5 πράγματα που πρέπει να προσέξεις πριν πεις ναι στην επόμενη πρόταση που θα σου γίνει.